Γεια χαρά. Είμαι ο Γεια Παναγιώτης χαρά! Αναστασόπουλος. Είμαι μαζί με τη Σοφία την Αρταφανιτίδου, μια πάρα πολύ καλή φίλη, μια εξαιρετική ύπαρξη στο χώρο της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Είναι υποδιευθύντρια στο ΔΙΕΚ Λίμνου, στο Δημόσιο ΙΕΚ Λίμνου. Ταυτόχρονα όμως δεν έχει μόνο αυτό το ρόλο. Είναι και πρέσβυρα στο VET Toolkit για το φαινόμενο της εγκατάλειψης σπουδών από τους σπουδαστές του ΣΕΝΤΕΦΟΠ. Έχει αγαστή συνεργασία με τον ΕΟΠΕΠ, με το ΕΚΑΒΕΤ. Έχει μακρά πορεία σε αυτό που λέμε ευρωπαϊκή συνύπαρξη ελληνικής και ευρωπαϊκής πραγματικότητας στο χώρο της εκπαίδευσης. Πέραν των σπουδών της που είναι εξαιρετικές, κατέχει 2 μεταπτυχιακούς τίτλους, σκεφτείτε. Αυτό που ουσιαστικά κάνει διαφορά είναι η ομαδικότητα που έχει ως κεντρικό άξονα σε οτιδήποτε αφορά τη δουλειά της. Και αυτό είναι το εκπληκτικό. Βάζει πάντα τους σπουδαστές σε πρώτο ρόλο και γι' αυτό το λόγο σήμερα σκεφτήκαμε ότι θα ήταν μια πολύ ωραία ευκαιρία να πιούμε έναν καφέ και να συζητήσουμε πάνω στο φαινόμενο της εγκατάλειψης των σπουδών σε τοπικό, περιφερειακό επίπεδο στη Λίμνο. Σοφία, μου επιτρέψει τον ενικό. Σε Φυσικά, ευχαριστώ πάρα Παναγιώτη. πολύ που είσαι μαζί μας. Εγώ σε ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Είναι τιμή μας πραγματικά, διότι καλά η εισαγωγή που έκανες είναι εξαίσια, με εκθίασες. Σε ευχαριστώ. Μακάρι να ανταποκριθώ στις προσδοκίες σας. Προς Θεού, όλοι όσοι σε γνωρίζουν έχουν την ίδια άποψη και ελπίζω ότι σύντομα θα σε γνωρίσουν ακόμα περισσότεροι άνθρωποι, γιατί έχεις πάρα πολλά να μοιραστείς. Έχεις πολλές εμπειρίες τις οποίες θα μπορούσες να μοιραστείς μαζί μας και αυτό είναι το πιο ουσιαστικό για μένα. Είπαμε είσαι υποδιευθύντρια στο Δημόσιο ΙΕΚ της Λίμνου, σωστά? Πολύ σωστά. Είμαι υποδιευθύντρια στο Δημόσιο ΙΕΚ της Λίμνου. Είναι ένα μικρό ΙΕΚ της Παραμεθορίου με διαφορετικές ανάγκες από τα μεγάλα ΙΕΚ. Αυτό αξίζει να υποθεί, με αποτέλεσμα να αντιμετωπίσουμε και πολλές προκλήσεις. Ωστόσο, έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα, πέρσι, για παράδειγμα, που ήμουν αναπληρώτρια διευθύντρια, είχαμε να αντιμετωπίσουμε, είχε γίνει το lockdown, αν θυμάσαι, Παναγιώτη, με αποτέλεσμα να γίνονται τα μαθήματα εξ αποστάσεως. Οπότε, εκεί πέρα υπήρχε μεγαλύτερος φόβος για διαρροή. Ωστόσο, αυτό αντιμετωπίστηκε επιτυχώς. Και θα μιλήσουμε και συνέχεια και για τους λόγους. Αυτό πραγματικά η πανδημία ήταν μια κατάσταση η οποία αφενός δεν μπορούσε να προβλεφθεί, αφετέρου η ένταση με την οποία εμφανίστηκε και τα μέτρα που χρειάστηκε να πάρθουν ήταν πρωτοφανή. Πράγματι, όπως είπες και εσύ, ενώ είχε όλα τα φόντα για να αυξήσει τα ποσοστά των διαρροών από σπουδές, εσείς ως ΔΙΕΚ νομίζω ότι μείνατε σε πολύ καλά νούμερα και να μπούμε λίγο τώρα στο ζουμί της συνάντησής μας. Δεν λέμε, ναι. Το φαινόμενο τώρα της εγκατάλειψης των σπουδών, της διαρροής των σπουδαστών από τις σπουδές τους, γενικά είναι έντονο στη δικιά σας περίπτωση? Στη δικιά μας περίπτωση ήταν έντονο πριν από, θα έλεγα, 3 χρόνια σίγουρα. Δηλαδή, είχαμε ειδικότητες, οι οποίες ενώ ξεκινούσαν από το πρώτο εξάμηνο με 16 άτομα, μέναν ακριβώς, δηλαδή είχαμε ειδικότητες που μένανε και με 3 άτομα. Και μιλάμε τώρα από το δεύτερο εξάμηνο. Εντυπωσιακό. Εντυπωσιακό. Βέβαια, αυτό συμβαίνει σε πολλά ΙΕΚ, ωστόσο, επειδή εγώ αυτό το είδα όταν ήμουν υποδιευθύντρια πριν από 3 χρόνια, θεώρησα σωστό να κοιτάξω και να ερευνήσω τους λόγους και να βοηθήσω όσο μπορώ στο να παταχθεί αυτό το φαινόμενο. Και οι λόγοι πώς εμφανίζονται, ας πούμε, ποιοι είναι οι επίσημοι, λόγοι που επικαλούνται οι σπουδαστές όσον αφορά την παύση, τη διαρροή, όπως λέμε? Βέβαια. Κυρίως είναι η ελλειπής, αν μπορώ να πω, στοχοθεσία. Δηλαδή, πολλοί έρχονται στο ΔΙΕΚ
όχι συνειδητοποιημένα. Ίσως δεν έχουν τι να κάνουν ακριβώς. Με αποτέλεσμα να βλέπουν ότι υπάρχει μία αφοσίωση, ότι υπάρχει ένα πλαίσιο και να νιώθουν έτσι ίσως επιφορτισμένοι από τα οικογενειακά βάρη ή τις υποχρεώσεις τους, με αποτέλεσμα να φεύγουν εύκολα. Αυτό όμως, επειδή το παρατήρησα, προσπάθησα από την αρχή να ενισχύσω αυτό ακριβώς. Ότι εμείς ως ΔΙΕΚ και εγώ προσωπικά είμαι δίπλα τους σε οτιδήποτε αντιμετωπίσουν. Με αποτέλεσμα να έρχονται να μου μιλάνε, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε, με αποτέλεσμα να έχουμε όλο και λιγότερη διαρροή. Ειδικά πέρσι, με την εξαποστάσεως πραγματικά που θα μπορούσαν να είχαν φύγει οι μισοί, όχι μόνο δεν έφυγαν, αλλά φέτος έχουμε 6 τμήματα. Είναι η πρώτη χρονιά που το ΔΙΕΚ της Λίμνου, από την προεργασία που έγινε πέρσι, έχει φέτος 6 τμήματα. Αυτό ακούγεται πάρα πολύ ελπιδοφόρο Ναι. και εδώ δεν θα διστάσω να πω ότι μέσα σε όλη αυτή την αλλαγή, μήπως βοήθησε και η έννοια του τεχνολογικού υπόβαθρου και η αξιοποίηση της τεχνολογίας? Βέβαια, αυτό που έγινε ήταν ακραίο. Καταργήσαμε τη φυσική επαφή και μπήκαμε στην έννοια της τηλεεκπαίδευσης σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Αλλά μήπως αυτό θα μπορούσε να είναι και μία λύση, μία πρόταση, ώστε να υλοποιηθεί σιγά σιγά αυτό που σκεφτόμαστε και λέμε ως blended διαδικασία εκπαίδευσης, ως μεικτή διαδικασία εκπαίδευσης, για να μπορέσει να βοηθήσει πραγματικά ανθρώπους που έχουν ουσιαστικό πρόβλημα με τη φυσική παρουσία στις σπουδές. Συμφωνώ απόλυτα. Λοιπόν, αυτό ακριβώς θεωρώ ότι πρέπει να γίνει, διότι θα είναι ο μόνος τρόπος που θα μειωθεί η διαρροή και θα βοηθήσει ουσιαστικά και τους σπουδαστές. Δηλαδή, έρχονται οι σπουδαστές και μας το ζητάνε. Θέλουμε και εξ αποστάσεως. Ας γίνουν τουλάχιστον τα θεωρητικά, αν όχι τα πρακτικά μαθήματα. Ας γίνουν κάποια. Θεωρώ ότι αυτό πρέπει να γίνει και από ό,τι κατάλαβα θα γίνει, δηλαδή υπάρχει στο νέο νομοσχέδιο και θα γίνει, βέβαια, δεν έχει εφαρμοστεί ακόμα, αλλά θα γίνουν πρώτα οι νέοι οδηγοί σπουδών που θα λένε ότι, παράδειγμα, αυτή η ειδικότητα μπορεί να τρέξει και με εξαποστάσεως. Αυτό περιμένουμε και αυτό χρειαζόμαστε. Ακούγεται πολύ ελπιδοφόρο. Βέβαια εδώ δεν θα ξεχάσω και μία συζήτηση που είχαμε παλιότερα στο ΣΕΝΤΕΦ, όπου ότι ένας από τους βασικούς λόγους για να μείνουν οι σπουδαστές και να ολοκληρώσουν την εκπαίδευσή τους είναι και ο εκπαιδευτής, είναι και ο καθηγητής. Στη δικιά σας περίπτωση και με βάση την εμπειρία σου, Σοφία, ποιο ρόλο πιστεύεις ότι παίζει ο εκπαιδευτής έτσι ώστε να κρατήσει έντονο το ενδιαφέρον του σπουδαστή και να έχει ο σπουδαστής και τη διάθεση να ξεπεράσει όποια εμπόδια εμφανίζονται στη διαδικασία της ολοκλήρωσης των σπουδών? Τι ωραίες ερωτήσεις, ειλικρινά. Ναι, αλήθεια, ο εκπαιδευτής αποτελεί καταλυτικό παράγοντα συνέχισης σπουδών. Δηλαδή, αν ένας εκπαιδευτής ακολουθεί το λεγόμενο δασκαλοκεντρικό μοντέλο και δεν ακολουθεί τις αρχές εκπαίδευσης ενηλίκων με τη συμμετοχική τεχνική, αυτό σημαίνει ότι φυσικά θα βαρεθούν, διότι ο ίδιος αυτό που θα κάνει είναι να κάνει μια απλή διάλεξη και δεν θα μπορέσει να πείσει για την αναγκαιότητα του μαθήματος και ουσιαστικά δεν μπορεί να συνεχίσει το ενδιαφέρον και να κρατήσει, το ενδιαφέρον των σπουδαστών έντονο. Με αποτέλεσμα να πηγαίνουν στο σπίτι τους, για παράδειγμα, και να λένε εντάξει, τώρα πέρασε και μια ώρα, δηλαδή χάνεται η ουσία της εκπαίδευσης και της επαγγελματικής κατάρτισης. Οπότε, αν έχουμε σπουδαστές, εμάς ευτυχώς οι περισσότεροι εκπαιδευτές μας, θέλω να το τονίσω αυτό, ακολουθούν τις αρχές εκπαίδευσης ενηλίκων. Με αποτέλεσμα, οι σπουδαστές μας ό,τι χρειάζονται όσον αφορά το γνωστικό κομμάτι και φυσικά το κομμάτι της πρακτικής, να είναι δίπλα τους. Διότι ουσιαστικά εμείς τι κάνουμε? Είμαστε συμμέτοχοι. Δεν υπάρχει ο ένας ο εκπαιδευτής και οι άλλοι είναι οι σπουδαστές. Ουσιαστικά βγαίνει το μάθημα, βγαίνει η κατάρτιση έτσι, σε συνεργασία. Έτσι πρέπει να βγαίνει. Πράγματι αυτό... Ναι.
Αυτή είναι και η πραγματικότητα. Αυτό ισχύει και σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Στην Ελλάδα, όντως, ισχύει τα τελευταία χρόνια πράγματι. Αυτό που είπες έχει μεγάλη σημασία, ότι ναι, μεν υπάρχουν οι επιταγές, υπάρχουν κατευθύνσεις από το σύστημα. Παρ' όλα αυτά, έχει πολύ μεγάλη σημασία και ο ίδιος ο εκπαιδευτής πώς τις υλοποιεί και ο ίδιος ο εκπαιδευτής ουσιαστικά πώς βάζει το δικό του χαρακτήρα μέσα στην υλοποίηση αυτών των επιταγών, αυτών των προτάσεων του συστήματος εκπαίδευσης ενηλίκων. Ένα βασικό ακόμα κομμάτι έχει να κάνει και πώς ο κάθε ένας σπουδαστής πια, περνώντας στην ομάδα των σπουδαστών, περνώντας στο στρατόπεδο των σπουδαστών, ουσιαστικά μπορεί να φέρει κάποιο αρνητικό φορτίο και αυτό το αρνητικό φορτίο να είναι εξ αρχής έντονο ή να γίνεται ακόμα πιο έντονο κατά τη διαδικασία της εκπαίδευσης, έτσι ώστε να τον οδηγήσει πολλές φορές στο να πει φτάνει πια, δεν προχωράω άλλο, δεν έχει νόημα. Αυτό το έχετε αντιμετωπίσει στην περίπτωση του Διεκλείμνου? Έχουμε Βεβαίως. προσωπική εμπειρία από αυτό? Θα ήθελα να τα μοιραστείς μαζί μας. Φυσικά. Έχουμε απίστευτη προσωπική εμπειρία. Ειδικά πέρσι που κάναμε, όπως είπαμε, εξ αποστάσεως, υπήρχαν πολλοί σπουδαστές οι οποίοι είχαν πολλά εσωτερικά εμπόδια. Δηλαδή, θεωρούσαν ότι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα με την εξ αποστάσεως, άρα δεν μπορούσαν να συνεχίσουν. Οπότε μετά αναλάβαμε εμείς, οι εκπαιδευτές, εγώ και οι εκπαιδευτές δηλαδή, και κάναμε έτσι πολλές παρουσιάσεις για το πόσο εύκολο είναι το εργαλείο. Ουσιαστικά η τεχνολογία είναι ένα εργαλείο. Οπότε μετά καταλάβανε αυτό ακριβώς, ότι δεν υπάρχει φόβος. Είναι αυτό που λες, Παναγιώτη, τα εσωτερικά εμπόδια που κουβαλάμε. Φέτος, επίσης, υπάρχουν εμπόδια στους σπουδαστές για τη λεγόμενη σχολική αποτυχία. Δηλαδή, επειδή ίσως όταν ήταν αυτοί στο σχολείο δεν είχαν καλούς βαθμούς, είχαν αρνητικές εμπειρίες, έρχονται σε εμάς που είμαστε μετά δευτεροβάθμια εκπαίδευση και κουβαλάνε αυτό το αρνητικό φορτίο. Πιστεύουν ότι δεν μπορούν να τα καταφέρουν. Εκεί λοιπόν παίζει μεγάλο ρόλο ο εκπαιδευτής και πώς θα ενσωματώσει τον σπουδαστή αυτό στην ομάδα και πώς θα τον κάνει να καταπνίξει αυτή τη φοβία και το εσωτερικό εμπόδιο. Είναι το πρώτο και το σημαντικότερο πράγμα που πρέπει να κάνουμε στους σπουδαστές μας. Πραγματικά, δηλαδή, γιατί όλοι κουβαλάμε διάφορα μέσα μας. Κουβαλάμε τις πεποιθήσεις μας. Δηλαδή, χρειάζεται μεγάλη ενθάρρυνση, ενίσχυση και καθοδήγηση. Εκεί είναι η ουσία του οργανισμού, του εκπαιδευτικού οργανισμού. Και εδώ έρχεται τώρα η εξής απορία, ίσως είναι και λίγο αδιάκριτη, ίσως είναι και λίγο δύσκολη ερώτηση, αλλά εσύ στο δικό σας οργανισμό, στο ΔΙΕΚ, στη Λίμνο, υπάρχει μία, ας πούμε, συστηματοποιημένη υποστήριξη στους καθηγητές ώστε να μπορέσουν να προσεγγίσουν πια επί προσωπικού τον εκάστοτε σπουδαστή προκειμένου να τον σαπορτάρουν, να τον υποστηρίξουν σε αυτή τη διαδικασία, στο να ξεπεράσει δηλαδή το δικό του αρνητικό φορτίο, τη δικιά του πεποίθηση εντός εισαγωγικών κατωτερότητας, γιατί δεν είναι σε καμία περίπτωση τέτοιο πράγμα, αλλά πολλοί το νιώθουν έτσι, πολλοί σπουδαστές το νιώθουν έτσι. Πολύ. Ως οργανωμένο εργαλείο, δηλαδή κάτι το οποίο είναι θεσπισμένο, δεν υπάρχει. Ωστόσο, εμείς έχουμε την πολυτέλεια να μην έχουμε σπουδαστές γύρω στους 400-500, δηλαδή οι σπουδαστές μας είναι γύρω στους 100, τους οποίους εγώ προσωπικά τους γνωρίζω όλους έναν. Και εφόσον τους γνωρίζω, πηγαίνω και μιλάω με τον εκπαιδευτή και τους λέω ότι υπάρχουν ορισμένα πράγματα που πρέπει, αλλά βέβαια και ο εκπαιδευτής και ο ρόλος του είναι σιγά σιγά να καταλαβαίνει και μόνος του τι και πώς. Γιατί εκεί πέρα είπαμε ότι ανάλογα με τις τεχνικές που θα κάνει, το παιχνίδι ρόλων, τις μελέτες περίπτωσης, τον καταιγισμό ιδεών και όλα αυτά, θα καταλάβει ακριβώς, ίσως και καλύτερα από μένα, τι συμβαίνει στο κάθε σπουδαστή. Καθότι έχει και περισσότερο χρόνο με τον κάθε σπουδαστή, που αυτό είναι επί της ουσίας η έννοια του να αποκτήσει την προσωπική άποψη και
ουσιαστικά αντικειμενική άποψη για το τι συμβαίνει στον κάθε σπουδαστή. Αυτό που είπες προηγουμένως έχει πολύ μεγάλη σημασία, ότι μπορεί να μην ήταν καλοί μαθητές στο παρελθόν, ότι μπορεί, ας πούμε, να μην ήταν αυτό που λέμε αριστούχοι στη δευτεροβάθμια, και τώρα που έρχονται στη μεταδευτεροβάθμια κουβαλάνε αυτό το φορτίο πίσω τους, και πώς θα με αντιμετωπίσει τώρα καινούριος καθηγητής και θα είναι μια από τα ίδια όπως ήταν στο Λύκειο, ξέρω εγώ. Υπάρχουν αυτές οι διαδικασίες, πιστεύω, και εκεί ο κάθε καθηγητής εννοείται ότι θα πρέπει να βλέπει αντικειμενικά τον κάθε μαθητή, με την έννοια του ότι όλοι ξεκινάμε από την ίδια βάση, τάμπουλα ράζα, λευκός πίνακας, ξεκινάμε από το 0. Αλλά αυτό ισχύει. Έχουν υπάρξει περιστάσεις όπου οι καθηγητές μας μπαίνουν στη λογική ότι αυτός δεν ήταν καλός μαθητής στο Λύκειο, άρα δεν θα είναι και καλός μαθητής εδώ. Υπάρχουν ελάχιστες τέτοιες παρατηρήσεις, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά σε αυτή την περίπτωση, σε αυτή την περίσταση. Εσύ, Σοφία, τι θα πρότεινες σε ένα νέο καθηγητή, εμπειρικά νέο καθηγητή? Υπάρχει κάποια συμβουλή, κάποια πρόταση για το πώς μπορεί κάποιος εκπαιδευτής, ας πούμε, να αφήσει την προσωπική του εκτίμηση, η οποία προκύπτει από αυτό που λέμε φήμη, που ακολουθεί τον κάθε σπουδαστή? Δώσε μας τα φώτα σου σε αυτό. Φυσικά. Και να σου πω ότι όντως ισχύει αυτό. Δηλαδή, ειδικά κάποιοι οι οποίοι έρχονται για πρώτη φορά στο ΔΙΕΚ, το κάνουν αυτό. Έχουν δουλέψει στα σχολεία μόνο, οπότε έρχονται και κάνουν ακριβώς αυτό που είπες, Παναγιώτη. Τι γίνεται εκεί πέρα? Λοιπόν, εμείς ξεκινάμε, συγκεκριμένα εγώ, και τους λέω ποιος είναι ο στόχος του μαθήματος. Δηλαδή, ο στόχος του μαθήματος ποιος είναι? Ο στόχος είναι η συμμετοχή του εκπαιδευόμενου, η μετασχηματιστική αντίληψή του. Αυτό που θα κάνουμε δεν είναι δηλαδή έχουμε την ύλη, τι λέμε και αν τη μάθει καλώς. Δηλαδή, δεν είναι αυτός ο στόχος. Και αυτό που προτείνουμε είναι πολλές επιμορφώσεις. Δηλαδή, επιμορφώσεις σε τεχνικές εκπαίδευσης ενηλίκων. Στις αρχές είπαμε εκπαίδευσης ενηλίκων, διότι ένας εκπαιδευτής, εντάξει, υπάρχει και η περίπτωση να έχει κάνει πάρα πολλές επιμορφώσεις και πάλι στην πράξη να υστερεί. Ωστόσο, είπαμε, με την κατάλληλη εμπειρία και με την κατάλληλη προσέγγιση θα γίνεται όλο και καλύτερος. Μετά, αυτό που λέμε στους σπουδαστές είναι το εξής. Αν κάτι δεν σας αρέσει, να μιλάτε. Δηλαδή, αυτό πρέπει να γίνεται. Η συμμετοχικότητα που ανέφερες και προηγουμένως. Διότι μετά και ο ίδιος ο εκπαιδευτής δεν μπορεί να καταλάβει αν κάνει κάτι καλό, αν κάτι δεν κάνει καλά. Δηλαδή, πώς θα το βελτιώσει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος? Δηλαδή, εγώ θα ήθελα, είμαι Αγγλικών, όταν δούλευα στο ΙΕΚ, θα ήθελα πάρα πολύ να μου λένε ότι αυτό θα ήθελα να γίνει διαφορετικά. Ή ξέρω εγώ, θέλουμε κι άλλο από αυτό. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα. Ναι, κατανοητό. Εδώ έρχεται και η έννοια του, είδες που είπαμε πριν ότι είσαι και πρέσβυρα στο ΣΕΝΤΕΦ όσον αφορά την προσπάθεια, την πανευρωπαϊκή προσπάθεια που γίνεται για να μειώσουμε λίγο αυτό το φαινόμενο της εγκατάλειψης των σπουδών. Και εκεί υπάρχουν διάφορες διαδικασίες, διάφορες προτάσεις που θα μπορούσαμε να έχουμε σαν μια βεντάλια συμβουλών και προτάσεων, εμπλουτισμένες με την προσωπική εμπειρία που προκύπτει από όλα αυτά τα χρόνια που ασχολείται κανείς με την εκπαίδευση ενηλίκων, γιατί πράγματι η εκπαίδευση ενηλίκων έχει πολλές διαφορές από την τυπική εκπαίδευση της δευτεροβάθμιας ενός σχολείου γενικού ή έστω και τεχνικού, μπαίνοντας στη λογική αυτή. Η έννοια για μένα έχει να κάνει περισσότερο ότι αυτή είναι και η μαγεία της εκπαίδευσης ενηλίκων. Αυτή είναι και η μαγεία της επαγγελματικής εκπαίδευσης, που έχει να κάνει με ανθρωπομονάδες, κάθε μία διαφορετική από την άλλη. Και θεωρώ ότι εκεί υπάρχει και μία πρόκληση για τους εκπαιδευτές. Έχω την εντύπωση, και θέλω να με επιβεβαιώσεις, να με διαψεύσεις ή να με σχολιάσεις, ότι σε κάθε περίπτωση ολοκλήρωση σπουδών από έναν σπουδαστή, νομίζω ότι εκπαιδευτής, ο κάθε καθηγητής, ο κάθε εκπαιδευτής νιώθει και αυτός μια ολοκλήρωση μέσα του, ότι κατάφερε να στηρίξει έναν άνθρωπο για να κάνει κάτι που πραγματικά αξίζει. Για πες μου.
Φυσικά, φυσικά, έχεις απόλυτο δίκαιο. Είναι μεγάλη υπόθεση όταν βλέπεις ένα άτομο ειδικά που δυσκολεύεται για τους δικούς του λόγους, είτε Μμμ. γιατί ας μην ξεχνάμε ότι και οι ενηλικοί έχουν δηλαδή αυτό που λέμε το short attention span, δηλαδή έλλειψη συγκέντρωσης πρώτων και δεν μπορούν και να διαβάσουν πάρα πολλά πράγματα και να τους μείνουν. Ακόμα και εγώ έτσι, βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Εγώ να δεις. Λοιπόν, οπότε φυσικά όταν ένας εκπαιδευτής βλέπει ότι πραγματικά έκανε μια μεγάλη προσπάθεια και συνεχίζει και τελειώνει αυτός ως σπουδαστής Μμμ. οποιοδήποτε, νιώθει πραγματικά ότι τον έχει βοηθήσει να πετύχει το στόχο του, δηλαδή έχει φτάσει στο τέλος. Είναι ό,τι Πράγματι. καλύτερο. Πράγματι, πράγματι. Και αυτή είναι και η μαγεία. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ήταν διαφωτιστική αυτή η συζήτηση. Τελειώσαμε Ε, κιόλας, πω, πω. και λιώσαμε κιόλας, ναι. Και να σου πω κάτι. Εγώ Κατάλαβα πώς πέρασε η ώρα. προτείνω να ανανεώσουμε τη συνάντηση, το ραντεβού Πολύ αυτό και να ευχαρίστηση, πολύ συζητήσουμε για περισσότερα πράγματα που αφορούν την εγκατάλειψη, ευχαριστικά. το Έχουμε φαινόμενο πάρα αυτό. πολλά να συζητήσουμε. Γιατί θεωρώ ότι είναι και εξαιρετικό το γεγονός ότι εν μέσω πανδημίας με τόσα προβλήματα καταφέρατε εσείς και μειώσατε τα ποσοστά της εγκατάλειψης. Οπότε αυτό νομίζω ότι είναι άξιο λόγο και νομίζω ότι πρέπει να το διαλαλήσουμε γενικότερα και να το διαφημίσουμε. Γιατί κάτι καλό κάνετε. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Παναγιώτη. Σε ευχαριστώ για όλα. Εγώ σε ευχαριστώ.